Νιώθω περί... Βρίσκομαι εδώ να συζητήσουμε κάποια πολύ σοβαρά θέματα που αντιμετωπίζει το ΟΤΕΗ και εγώ, ακούστε με, εγώ με όλο το επιτολείο μου θα κάνουμε τα πάντα να βγάλουμε το ΟΤΕΗ από την κρίση αυτή. Ωραία. Και αναλογούμε, κύριε Πρόεδρε. Πείτε. Δεν αξίζει αυτό. Τα πάντα όλα. Τα πάντα όλα εδώ τα πούμε αλέφαντος. Ναι. Έλα Κώστα. Δίνω μια συνέντευξη εδώ στο Teletime της Πάντρας. Οκ, χοντρέ, ναι, τα λέμε. Κυρίες και κύριοι, ψηφίστε Τσίπα Ηλία να δείτε εξέλιξη στην παιδεία. Ωραία, κοριτσιά.